AI conversation partners, a new way to practice languages. Συνομιλητές τεχνητής νοημοσύνης, ένας νέος τρόπος εξάσκησης γλωσσών. Artificial intelligence is changing the way people learn languages. Η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι μαθαίνουν γλώσσες. One of the most exciting developments is the rise of AI conversation partners. Μία από τις πιο συναρπαστικές εξελίξεις είναι η άνοδος των συνομιλητών τεχνητής νοημοσύνης. An AI conversation partner is a computer program that can communicate with you almost like a real person. Ένας συνομιλητής τεχνητής νοημοσύνης είναι ένα πρόγραμμα υπολογιστή που μπορεί να επικοινωνεί μαζί σας σχεδόν σαν πραγματικός άνθρωπος. You can ask questions, tell stories, discuss hobbies, or practice everyday situations. Μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις, να διηγείστε ιστορίες, να συζητάτε χόμπι ή να εξασκείστε σε καθημερινές καταστάσεις. Many language learners understand a language better than they can speak it. Πολλοί μαθητές γλωσσών κατανοούν μια γλώσσα καλύτερα από όσο μπορούν να τη μιλήσουν. They may worry about mistakes, pronunciation, or forgetting words. Μπορεί να ανησυχούν για λάθη, προφορά ή ότι θα ξεχάσουν λέξεις. An AI companion can help reduce these fears. Ένας σύντροφος τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να βοηθήσει στη μείωση αυτών των φόβων. Unlike a human teacher, an AI companion is available day and night. Σε αντίθεση με έναν ανθρώπινο δάσκαλο, ένας σύντροφος τεχνητής νοημοσύνης είναι διαθέσιμος μέρα και νύχτα. It never becomes impatient and can repeat explanations as often as needed. Δεν γίνεται ποτέ ανυπόμονος και μπορεί να επαναλαμβάνει εξηγήσεις όσες φορές χρειάζεται. You can practice at your own speed and comfort level. Μπορείτε να εξασκείστε με το δικό σας ρυθμό και επίπεδο άνεσης. Some AI companions focus on language learning. Ορισμένοι σύντροφοι τεχνητής νοημοσύνης επικεντρώνονται στην εκμάθηση γλωσσών. Others focus on natural conversation. Άλλοι επικεντρώνονται στη φυσική συνομιλία. Some services are free while others require a monthly subscription. Ορισμένες υπηρεσίες είναι δωρεάν, ενώ άλλες απαιτούν μηνιαία συνδρομή. Modern AI voices can sound surprisingly natural. Οι σύγχρονες φωνές τεχνητής νοημοσύνης μπορούν να ακούγονται εκπληκτικά φυσικές. Many users say they sometimes forget they are speaking with a computer. Πολλοί χρήστες λένε ότι μερικές φορές ξεχνούν ότι μιλούν με έναν υπολογιστή. AI can provide a safe place to practice speaking. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να προσφέρει ένα ασφαλές μέρος για εξάσκηση στην ομιλία. Regular conversation practice can improve fluency and confidence. Η τακτική εξάσκηση στη συνομιλία μπορεί να βελτιώσει την ευχέρεια και την αυτοπεποίθηση. For many learners, AI conversation partners are becoming valuable learning tools. Για πολλούς μαθητές, οι συνομιλητές τεχνητής νοημοσύνης γίνονται πολύτιμα εργαλεία μάθησης.